Καύσωνας. Ποιοι πρέπει να μην κάνουν κρύαν τους προσοχή. Με τη θερμοκρασία να ανεβαίνει σε υψηλά επίπεδα αυτές τις μέρες, μία από τις λύσεις για ανακούφιση από την ζέστη είναι τα συχνά ντους με δροσερό ή κρύο νερό. Λίγοι, όμως, γνωρίζουν ότι ένα ντους με κρύο νερό εν μέσω καύσωνα εγκυμονεί κίνδυνο υγείας για ορισμένα άτομα. Καύσωνας. Ο Βρετανός καθηγητής James Goodwin, φυσιολόγος και επικεφαλής ερευνητής στον οργανισμό Help the Aged στη ΜΗ. Βρετανία, τονίζει ότι από 75 ετών και άνω τα κρύα ντους πρέπει να αποφεύγονται επειδή το σώμα από αυτήν την ηλικία και πέρα δεν μπορεί να ελέγξει πολύ καλά τη θερμοκρασία του, η καρδιά δεν ανταποκρίνεται πλήρως στις απαιτήσεις του σώματος και επίσης το σώμα δεν έχει πλήρως τη δυνατότητα να ισορροπεί το αλάτι και το νερό. Για τους τρεις αυτούς λόγους τα άτομα άνω των 75 είναι αρκετά ευαίσθητα στις μεγάλες αλλαγές της θερμοκρασίας. Όταν λοιπόν ζεσταίνονται πολύ, ούτε κρύα ντους πρέπει να κάνουν, ούτε να ρίχνουν κρύο νερό στο σώμα τους για να δροσιστούν, αλλά να προτιμούν το χλιαρό νερό που και θα τους δροσίσει και δεν θα διαταράξει τη θερμοκρασία του σώματός τους. Ο Dr. Goodwin επίσης εξηγεί ότι, όταν το δέρμα δέχεται το κρύο νερό πάνω του κλείνει και στέλνει όλο το ζεστό αίμα πίσω μέσα στο σώμα, ανεβάζοντας τη θερμοκρασία του, και αυτό δεν ισχύει μόνο για τα κρύα τους αλλά και για τη συνήθεια που έχουν ορισμένοι να ρίχνουν λίγο κρύο νερό πάνω τους όταν ζεσταίνονται. Ο Βρετανός ειδικός συστήνει χλιαρά ντους και φυσικά όσο το δυνατόν πιο δροσερά δωμάτια. Σχέση θερμοκρασίας περιβάλλοντος και θερμοκρασίας σώματος. Τι συμβαίνει με την πάροδο του χρόνου καθ' όλη τη διάρκεια ζωής του? Το ανθρώπινο σώμα μάχεται για να κρατήσει τη θερμοκρασία του πυρήνα του σε μια σταθερή θερμοκρασία 36-37°C, ανεξάρτητα από τις συνθήκες στις οποίες βρίσκεται. Αυτή είναι η θερμοκρασία στην οποία τα όργανα λειτουργούν κανονικά και υπάρχει μικρή ανοχή για να αλλάξει. Για να αποφευχθεί η υπερθέρμανση, το σώμα αρχίζει την άντληση του αίματος στην επιφάνεια του δέρματος, όταν αισθάνεται ότι η θερμοκρασία του περιβάλλοντος αυξάνεται πολύ. Αυτό προσθέτει επιπλέον πίεση στην καρδιά και, καθώς το νερό εξατμίζεται από το αίμα, αυτό πιέζει, οδηγώντας σε αυξημένο κίνδυνο θρόμβωσης, που μπορεί να προκαλέσει εγκεφαλικά επεισόδια ή εμφράγματα. Εάν η θερμοκρασία του πυρήνα συνεχίζει να αυξάνεται, οι μύες σταματούν να λειτουργούν σωστά, λόγω της ποσότητας του νερού και των αλάτων που χάνονται μέσω του υδρότα. Τελικά, όταν ο εγκέφαλος φτάνει στους 38,5 βαθμούς Κελσίου, το σώμα υποφέρει από θερμοπληξία. Αν η θερμοκρασία δεν μειωθεί γρήγορα σε αυτό το στάδιο, υπάρχει κίνδυνος θανάτου. Τα προβλήματα της θερμικής καταπώνησης στο σώμα γίνονται ολοένα και πιο σοβαρά με την ηλικία. Όσο μεγαλύτερης ηλικίας είναι ένα άτομο, τόσο λιγότερο αποτελεσματική είναι η δυνατότητα του οργανισμού του να ρυθμίσει τη θερμοκρασία του σώματός του. https://www.thguandian.com